7:30 early in the morning last week. Sun shining in my face, I wiped away the sleep from my eyes. From the beginning. Ποια είναι αυτή, καλέ? Η κόρη της Ζουμπουλίας είμαι. Είναι η κόρη της Ζουμπουλίας. Λοιπόν, καθίστε τηλεθεατές και δείτε τώρα. Εγώ στο παραπέντε τα πήγα. Ο ρόλος μου ήταν για 3 επεισόδια, παιδιά. Και μετά επεκτάθηκε γιατί έχω βίσμα, λέει. Και πώς ξεκίνησες, πώς ήρθε? Σπούδασα φιλοσοφία και μετά πήγα σχολή θεάτρου. Και την πρώτη μου δουλειά την έκανα με τον κύριο Λαζόπουλο στο θέατρο. Και πρώτη δουλειά είναι με τον Λαζόπουλο και τελευταία με τον Καπουτζίδη. Όχι, είναι απλό βίσμα, έχεις το άλλο το πολύμπριζο. Πώς ήμουν? Τέλεια. Ευχαριστώ. Όλα στον αέρα. Θανάση. Θανάση. Με φώναξε κανείς? Εγώ. Από το υπερπέραν. Καλά είσαι? Όλα έχουν αλλάξει πια για μένα. Τίποτα δεν είναι το ίδιο. Ποιον θα έχω τώρα να μου φωνάζει, να μου ταχώνει, να μου ρίχνει και καμιά σφαλιάρα? Σε χτυπούσε κιόλας, Ναι, αλλά το άξιζε. Θέλω να μείνω μόνος. Με το τζάμι. Ναι, με το τζάμι. Ξύπνησες? Αγαπούλα, να σου πω. Τι? Είναι αλήθεια ότι έρχεται ο μπαμπάς σου? Ναι, γιατί? Αχα. Και είναι αλήθεια ότι σκέφτεται να αγοράσει τηλεόραση? Ναι, αλλά όχι για αυτόν, για τη Βαρβατούλα. Αχα. Και ποια είναι η Βαρβατούλα? Η κατσίκα μας. Α, είναι και κτηνοτρόφος ο μπαμπάς. Μεγάλη περιουσία. Εργοστάσια ολόκληρα. Αγαπούλα, τι λέει εδώ? Αγαπούλα, να σου πω. Αγαπούλα. Στο μακιγιάζ, αγαπούλα. Σ' αγαπάω. Μοιράζεις. Και μην κλέβεις. Τώρα δέσαμε. Με έχεις ρωτήσει 1000 φορές. Σε ρωτάω 1001. Δεν έχω πει τίποτα. Δεν έχω να σου πω τίποτα. Τι θέλεις τώρα, να σκαρφιστώ μια ιστορία και να στην πω? Γιατί δεν με πιστεύεις? Γιατί δεν μασάω κουτόχορτο. Και γιατί δεν πιστεύω κανέναν. Ούτε και τον εαυτό μου, όταν το κοιτάω στον καθρέφτη. Να το κοιτάξεις αυτό. Ακίνητο, αστυνομία! Wow, σαν αμερικάνικη ταινία! Κι εγώ, ελεύθερη κοπέλα είμαι. Έμαθα τόση κουτσομπόλα του καναλιού. Ισχύει αυτό? Απολύτως. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Ελεύθερα. Φίλιππε, τι κάνεις εδώ? Τίποτα, εδώ μιλούσα με την... Αργυρό. Με την Αργυρό και με ρωτούσε κάποιες λεπτομέρειες για την κηδεία του παππού της. Ζήκα, λέει ο άνθρωπος. Ναι, Αργυρό, όμως ήθελες να μάθεις κάποιες λεπτομέρειες. Ναι, ήθελα. Εντάξει, Αργυρό μου, τα ρώτησες αυτά που ήθελες? Βεβαίως, έχω καλυφθεί εγώ τώρα. Ναι, καλύφθηκα. Θα σου τηλεφωνήσω όταν επέλθει το μοιραίο. Καλησπέρα. Δεν το δέχομαι. Δεν το πιστεύω. Είσαι απλά τσατισμένος. Σ' αρέσει τώρα αυτό που κάνεις, θες να χάσεις τη δουλειά μου? Δεν κάνω τίποτα. Πελάτησα είμαι. Μαρία, τι κάνεις? Ένα ναι θέλω. Μέτριο, χωρίς. Θα σε φιλήσω τα χέρια. Γιατί? Πώς θα σε εκπαντούμε. Αλλά αυτός είναι καψούρης μαζί σου. Ολόκληρο μικροβιολογικό εργαστήριο πλάκα. Όχι. Εγώ αυτό που είδα, αυτό είπα. Χαίρετε. Γεια σου, Γιώργο. Χρόνια και ζαμάνια έχω να έρθω σπίτι σου. Τζούλη μου, έχω πάρα πολλές δουλειές. Αδειάζω, νομίζεις? Μαμά ή Τζούλη ή η μαμά? Ωραίο φρούτο. Γνωριζόμαστε. Με θυμάστε? Ξεχνιέται τέτοια φωνή. Όλη τη γειτονιά σηκώστε στο πόδι, κύριε, το βράδυ. Ναι, από τότε έχει να μου τηλεφωνήσει ο Γιώκας σας. Δεν το πιστεύω. Σίγουρα σας τηλεφωνάει, αλλά βουίζει. Βασικά, χαίστηκα. Ωραία. Τρέχα, είπα. Κολοντέ.